Ο εθνικός στρατός, ένοπλοι δυνάμεις της χώρας, η μόνη ουδετέρα εις των χώρων του πολιτικού κατασπαραγμού δύναμης η οποία υπήρχε, έκρινεν ότι όφιλε να παρέμβει για να αποτρέψει των δρόμων προς τον Κριμνόν. Βρισκόμεθα προ ενός ασθενούς, τον οποίον έχουμε επί της χειρουργικής κλίνης και τον οποίον, εάν ο χειρουργός δεν προσδέσει κατά τη διάρκεια της εγχειρήσεως, υπάρχει περίπτωση αντί δια της εγχειρήσεως να του χαρίσει την αποκατάσταση της υγείας, να τον οδηγήσει εις τον θάνατον. Ξεκίνημα με οι αγώνες, οδηγοί της ελπίδας, πρώτη νεκρή. Πάλι ξεκίνημα με οι αγώνες, οδηγοί της ελπίδας, πρώτη νεκρή. Όχι άλλα δάκρυα, κλείσαν οι τάφοι, δευτεριάς λείπασμα η πρώτη νεκρή. Όχι άλλα δάκρυα, κλείσαν οι τάφοι, δευτεριά μας λείπασμα η πρώτη νεκρή. Λόδι φωτιάς βγαίνει στους τάφους, μήνυμα στέλνουν οι πρώτοι νεκροί. Λόδι φωτιάς βγαίνει στους τάφους, μήνυμα στέλνουν οι πρώτοι νεκροί. Απάντηση θα πάρουν ενότητα κι αγώνα, για να βρουν ανάπαυση οι πρώτοι νεκροί. Απάντηση θα πάρουν ενότητα κι αγώνα, για να βρουν ανάπαυση οι πρώτοι νεκροί. Πάλι ξεκίνημα με οι αγώνες, οδηγοί της ελπίδας οι πρώτοι νεκροί. Πάλι ξεκίνημα με οι αγώνες, οδηγοί της ελπίδας οι πρώτοι νεκροί. Όχι άλλα δάκρυα κλείσαν οι τάφοι, δευτεριάς λείπασμα οι πρώτοι νεκροί. Όχι άλλα δάκρυα κλείσαν οι τάφοι, δευτεριάς λείπασμα οι πρώτοι νεκροί. Λόδι φωτιάς βγαίνει στους τάφους, μήνυμα στέλνουν οι πρώτοι νεκροί. Λόδι φωτιάς βγαίνει στους τάφους, Μήνυμα στέλνουν οι πρώτοι νεκροί. Απάντηση θα πάρουν ενότητα κι αγώνα, για να βρουν ανάπαυση οι πρώτοι νεκροί. Απάντηση θα πάρουν ενότητα κι αγώνα, για να βρουν ανάπαυση οι πρώτοι νεκροί. Γνωστά και άγνωστα πλάνα από την εξέγερση του Πολυτεχνείου, τα πιο πολλά με το φυσικό τους ήχο. 14, 15 και 16 προς 17 Νοεμβρίου 1973. Η κυκλοφορία δεν έχει ακόμη διακοπεί. Οι φοιτητές με μαρκαδόρους και σπρέι γεμίζουν τα αυτοκίνητα με συνθήματα που μεταφέρονται έτσι ως τις πιο μακρινές συνοικίες της Αθήνας. Ανεβαίνουν στα τρόλια και τα λεωφορεία
μοιράζουν προκηρύξεις και μιλούν στους επιβάτες. Οι οδηγοί και οι εισπράκτορες βοηθούν αποφασιστικά. Τα απογεύματα η σύνθεση αλλάζει. Έρχονται και οι εργαζόμενοι, άνθρωποι διαφόρων ηλικιών. Η συμμετοχή του κόσμου κλιμακώνεται μέρα με τη μέρα. Από τα δεκάδες συνθήματα, εκείνα που έχουν τη μεγαλύτερη απήχηση είναι αυτά που στρέφονται κατά της δικτατορίας. Ποτέ θα κάμει ξαστεριά, ποτέ θα φλεβαρίσει, ποτέ θα φλεβαρίσει. Να πάρω το του φέτσι μου, να πάρω το του φέτσι μου, την όμορφη η πατρόνα, την όμορφη πατρόνα, να κατεβώ στον ομαλό, να κατεβώ στον ομαλό, στη στράτα το μουσούρο, στη στράτα το μουσούρο, να κάνω μάνες δικοζιούς, να κάνω μάνες δικοζιούς, γυναίκες δικοσάδες, γυναίκες δικοσάδες, να κάνω και μωρά παιδιά, να κάνω και μωρά παιδιά, ένα κρέμικο ως μανάδες, τα κρέμικος μανάδες, ποτέ θα κάνει ξαστεριά. Ο ραδιοσταθμός του Πολυτεχνείου ήταν η πρώτη δημόσια ελεύθερη φωνή μετά από 7 χρόνια. Γι' αυτό είχε μεγάλη απήχηση στον ελληνικό λαό και έπαιξε τεράστιο ρόλο στη μαζική ενημέρωση και το ξεσήκωμα του κόσμου. Ακουγόταν συνέχεια από τα σπίτια, τα περίπτερα, τα ταξί και τα μικρομάγαζα της πόλης. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Οι φοιτητές από τα παράθυρα του Πολυτεχνείου με καθρεφτάκια προσπαθούν να εμποδίσουν την κινηματογράφηση της συγκέντρωσης. Εδώ Πολυτεχνείο.
εδώ Πολυτεχνείο. Εκπέμπουμε στους 1050 χιλιοκύκλους. Όσοι μαθητές κυκλοφορείτε αυτή τη στιγμή γύρω από το Πολυτεχνείο, σε όλη την περιοχή, αλλά και σε όλη την Αθήνα, ενωθείτε μαζί μας. Αφήστε για σήμερα όλη τα σχολεία σας και ελάτε να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε για τον αγώνα που κάνουν από προχτές, χτες και σήμερα όλοι οι Έλληνες, ώσπου να φτάσουμε στην τελική νίκη. Ελάτε, όλοι ενωμένοι, γενική αποχή από τα γυμνάσια, όλοι οι μαθητές της Αθήνας μαζί με το λαό. Υπόσχονται να συνεχίσουν τον αγώνα. Αγωνιστείτε μαζί με τα παιδιά σας για μια καινούργια Ελλάδα. Τα παιδιά που βρίσκονταν μέσα στο Πολυτεχνείο ήταν κυρίως φοιτητές, αρκετοί μαθητές και εργάτες. Οι περισσότεροι εργάτες ήταν οικοδόμοι, που δεν ήρθαν οργανωμένοι, ήρθαν αυθόρμητα. Ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Συνάδελφοι, να αποφεύγετε τις προκλήσεις. Συνάδελφοι, να αποφεύγετε τις προκλήσεις. Εξυπηρετούν άλλα συμφέροντα και όχι δικά μας. Όσοι μπορείτε και έχετε ιδιωτικά αυτοκίνητα, να έρθετε να παραλάβετε τραυματίες. Επίσης, στο σπίτι της κυρίας Βέμπρος, Τουρνάρα 23, έχει στηθεί πρόχειρος σταθμός πρώτων βοηθειών. Παρακαλώ, έκκληση προς το Διεθνή Ερυθρό Σταυρό. Παρακαλώ, έκκληση προς τον Διεθνή Ερυθρό Σταυρό. Να φέρει ασθενοφόρα, να παραλάβουν τραυματισμένους. Να φέρει ασθενοφόρα, να παραλάβει τραυματισμένους. Επίσης, παρακαλείτε, εάν υπάρχει γιατρός, ορθοπαιδικός και χειρούργος μέσα στο Πολυτεχνείο ή έξω από το Πολυτεχνείο ή οπουδήποτε βρίσκεται γιατρός, ορθοπαιδικός και χειρούργος, να φτάσει στο χώρο του Πολυτεχνείου. Ελληνικέ λαέ, απόψε, εδώ και λίγη ώρα, η Χούντα, η δικτατορία έδειξε το πραγματικό της πρόσωπο. Η σκιά του στρατιωτικού νόμου έπαψε πια να είναι σκιά. Είδαμε τα τάγκ να κυκλοφορούν στους δρόμους της Αθήνας. Έλληνες ελεύθεροι πολίτες που ακόμα βρίσκεστε κατά χιλιάδες στους δρόμους της Αθήνας. Μείνετε κοντά μας. Μη φοβηθείτε τα τάγκ που υπάρχουν στους δρόμους της Αθήνας. Αδέλφια μας στρατιώτες, δεν θα σηκώσετε όπλο, δεν θα σηκώσετε και δεν θα πυροβολήσετε, δεν θα σκοτώσετε τα αδέλφια σας. Αδέλφια μας στρατιώτες, πώς είναι δυνατόν να πυροβολήσετε τα αδέλφια σας, να χυθεί ελληνικό αίμα. Όλοι πιστεύουμε στην ελευθερία. Και εγώ πάλι πρώτος αρχίζω τον εθνικό ύμνο, αυτό το αιώνιο σύμβολο της ελευθερίας. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπατιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που μετράει τώρα τη γη. Απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και τα πρώτα αδερφωμένη, χαίρε ελευθεριά. Ακατέρι και ακατέρι, φιλελεύθερη αγιά, το να χτύπανε από χέρι από την αδελφισιά. Άγενάτε σήμερα, τιτανέρα σιωπηρά, γιατί τα χέρι εκοέρα και τα πλάκωνες λαπιά. Άγριο ξυλοκόπημα στις οδούς Τουρνάρα και το Σίτσα. Ξύλο και υβρεολόγιο.
Μερικοί στρατιώτες προστάτεψαν με τα όπλα τους φοιτητές. Άλλη μία έξοδος στη νεότερη ελληνική ιστορία. Μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής μετά την εισβολή, παραδίδει τους τραυματίες σε ένα λοχαγό για να τους μεταφέρει σε κάποιο κέντρο περίθαλψης. Αλλά η αστυνομία δεν δίσταζε να χτυπάει ακόμα και τα ασθενοφόρα και να δέρνει τους τραυματίες και τους οδηγούς. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου υπήρξε ένα γεγονός που ξεπέρασε τις πολιτικές οργανώσεις και ουσιαστικά ήταν αυθόρμητο, χωρίς καθοδήγηση. Οι φοιτητές, έχοντας δοκιμάσει την αποτυχία των διαδηλώσεων που ήταν εύκολο να διαλυθούν, προχώρησαν στην κατάληψη χωρίς να ξέρουν από πριν ή κατά τη διάρκεια των γεγονότων που θα κατέληγε. Γι' αυτό δεν υπήρξε σχέδιο οργανωμένης αποχώρησης. Η θυσία του Πολυτεχνείου σήμανε το τέλος της δικτατορίας του Παπαδόπουλου, θα ανατραπεί από τον Ιωαννίδη μια εβδομάδα μετά, αλλά και το τέλος του πειράματος πολιτικοποίησης και ελεγχόμενου εκδημοκρατισμού που επεδίωκε η κυβέρνηση Μαρκεζίνη. Φινάλε της εκπομπής, ένα συγκλονιστικό ντοκουμέντο των ημερών. Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας Τηλεοράσεως. Δελτίων ειδήσεων. Από της Δευτέρας πρωινής ώρας της σήμερον ευρίσκεται και πάλιν στην Ελλάδα ο τέος Πρωθυπουργός κ. Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο οποίος εκλήθη υπό του Προέδρου της Δημοκρατίας στρατηγού Φέδωνος Γκυζίκη κατόπιν της αποφάσεως των ενόπλων δυνάμεων όπως αναθέσουν την διακυβέρνηση της χώρας εις πολιτικήν κυβέρνηση. Αναλαμβάνω την ευθύνη της διακυβερνήσεως της χώρας υπό συνθήκας κρισίμους. Η δημοκρατία, η ελευθερία, η εθνική υπερηφάνεια είναι απόκτημα και αποκτάται με αγώνα κάθε ημέρα. Το χέλι πόνι κι η άνοιξη ακριβή για να γυρίσει ο ήλιος θέλει δουλειά πολύ. Ένα το χέλι πόνι κι η άνοιξη ακριβή για να γυρίσει ο ήλιος.
τώρα, με χτίσες μέσα στα βουνά. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, με κλείσες μες στη θάλασσα. Πάρθηκεν απ' τους μάγους το σώμα του μαγιού, όπουνε πάψει σ' ένα πνήμα του πελαγού. Πάρθηκεν απ' τους μάγους το σώμα του μαγιού, όπουνε πάψει σ' ένα πηγάδι το έχουνε κλειστό, μύρισε το σκοτάδι κι όλοι απίσω. Μύρισε το σκοτάδι κι όλοι απίσω. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, μέσα στις Πασχαλιές κι εσύ. Θεέ μου πρώτο μας τώρα, μύρισες την Ανάσταση.